Οι πράξεις των Αποστόλων. أعمال الرسل. Κεφάλαιο 18. الأصحاح 18. Έπειτα από αυτά ο Παύλος αναχώρησε από την Αθήνα και ήρθε στην Κόρινθο. وبعد هذا مضى بولس من أثينا وجاء إلى كورنثوس. Εκεί βρήκε έναν Ιουδαίο από τον Πόντο που τον έλεγαν Ακύλα. Αυτός είχε έρθει πρόσφατα από την Ιταλία μαζί με τη γυναίκα του την Πρίσκυλα, γιατί ο Κλάβδιος είχε διατάξει να φύγουν όλοι οι Ιουδαίοι από τη Ρώμη. Ο Παύλος ήρθε σε αυτούς فوجد يهوديا اسمه أكيلا بنطي الجنس كان قد جاء حديثا من إيطاليا وبرسكيلا امرأته لأن كلوديوس كان قد أمر أن يمضي جميع اليهود من روميا فجاء إليهما. Και επειδή είχαν την ίδια τέχνη, έμπαινε μαζί τους και εργαζόταν. Η τέχνη τους ήταν να φτιάχνουν σκηνές. Κάθε Σάββατο ο Παύλος συζητούσε στη συναγωγή και προσπαθούσε να πείσει Ιουδαίους και Έλληνες. ولكونه من صناعتهما أقام عندهما وكان يعمل لأنهما كانا في صناعتهما خياميين وكان يحاج في المجمع كل سبت ويقنع يهودا ويونانيين. Όταν κατέβηκαν από τη Μακεδονία ο Σίλας και ο Τιμόθεος, ο Παύλος συγκέντρωσε την προσοχή του στην προσπάθεια να αποδείξει στους Ιουδαίους ότι ο Μεσσίας ήταν ο Ιησούς. ولما انحدر سيلا وتيموثاوس من مكيدونية كان بولس منحصرا بالروح وهو يشهد لليهود بالمسيح يسوع. Επειδή όμως αυτοί αντέλεγαν και τον έβριζαν, αυτός τίναξε τη σκόνη από τα ρούχα του και τους είπε: «Δική σας η ευθύνη για το χαμό σας. Εγώ είμαι αθώος. Από τη στιγμή αυτή πηγαίνω στους εθνικούς». وإذ كانوا يقاومون ويجدفون نفض ثيابه وقال لهم دمكم على رؤوسكم أنا بريء من الآن أذهب إلى الأمم. Έφυγε τότε από εκεί και πήγε στο σπίτι κάποιου που λεγόταν Ιούστος. Αυτός ήταν προσήλυτος και το σπίτι του συνόρευε με τη συναγωγή. فانتقل من هناك وجاء إلى بيت رجل اسمه يوستس كان متعبدا لله وكان بيته ملاصقا للمجمع. Ο αρχισυνάγωγος Κρίσπος πίστεψε στον Κύριο μαζί με όλο το σπίτι και πολλοί από τους Κορινθίους που άκουγαν το κήρυγμα πίστευαν και βαφτίζονταν. وكريسبوس رئيس المجمع آمن بالرب مع جميع بيته وكثيرون من الكورنثيين إذ سمعوا آمنوا واعتمدوا. Μια νύχτα είπε ο Κύριος στον Παύλο με ένα όραμα: «Μη φοβάσαι, αλλά κήρυτε το Ευαγγέλιο και μη σωπαίνεις». فقال الرب لبولس برؤيا في الليل لا تخف بل تكلم ولا تسكت. Γιατί εγώ είμαι μαζί σου. Κανείς δεν θα σου επιτεθεί να σε κακοποιήσει, γιατί έχω πολύ λαό σε αυτή την πόλη. Έτσι ο Παύλος κάθισε εκεί 1 χρόνο και 6 μήνες και τους δίδασκε το λόγο του Θεού. لأني أنا معك ولا يقع بك أحد ليؤذيك لأن لي شعبا كثيرا في هذه المدينة. فأقام 1 و6 أشهر يعلم بينهم بكلمة الله. Την εποχή που Ανθίπατος της Αχαΐας ήταν ο Γαλλίων, εξεγέρθηκαν όλοι μαζί οι Ιουδαίοι εναντίον του Παύλου και τον έφεραν στο δικαστήριο. ولما كان غاليون يتولى أخائيا قام اليهود بنفس واحدة على بولس وأتوا به إلى كرسي الولاية. Με την κατηγορία ότι αυτός προσπαθεί να πείσει τους ανθρώπους να λατρεύουν το Θεό με τρόπο που είναι αντίθετο στον νόμο. قائلين
إن هذا يستميل الناس أن يعبدوا الله بخلاف الناموس. Εκεί που πήγαινε ο Παύλος να ανοίξει το στόμα του, ο Γαλλίων είπε στους Ιουδαίους: αν ήταν για κανένα αδίκημα ή για ένα κακούργημα με δόλο, θα ήταν λογικό να σας ακούσω, Ιουδαίοι. وإذ كان بولس مزمعا أن يفتح فاه قال غاليون لليهود: لو كان ظلما أو خبثا رديا أيها اليهود لكنت بالحق قد احتملتكم. Εφόσον όμως πρόκειται για θέματα διδασκαλίας και ονομάτων και νόμου δικού σας, τακτοποιήστε τα μόνοι σας. Δικαστής εγώ αυτών των ζητημάτων δεν θέλω να είμαι. Και τους έδιωξε από το δικαστήριο. ولكن إذا كان مسألة عن كلمة وأسماء وناموسكم فتبصرون أنتم لأني لست أشاء أن أكون قاضيا لهذه الأمور. فطردهم من الكرسي. Τότε όλοι οι Έλληνες έπιασαν το Σωσθένη τον αρχισυνάγωγο και τον χτυπούσαν μπροστά στο δικαστήριο. Ο Γαλλίων όμως δεν νοιαζόταν καθόλου γι' αυτά. فأخذ جميع اليونانيين سوستانيس رئيس المجمع وضربوه قدام الكرسي ولم يهم غاليون شيء من ذلك. Ο Παύλος, αφού έμεινε αρκετές μέρες στην Κόρινθο, αποχαιρέτησε τους αδερφούς και ξεκίνησε να πάει με πλοίο στη Συρία. Μαζί του αναχώρησαν η Πρίσκιλα και ο Ακύλας. Προηγουμένως, στις Κεχρεές, κούρεψε το κεφάλι του γιατί είχε κάνει τάξιμο. وأما بولس فلبث أيضا أياما كثيرة ثم ودع الإخوة وسافر في البحر إلى سوريا ومعه برسكيلا وأكيلا بعدما حلق رأسه في كنخيرية لأنه كان عليه نذر. Όταν έφτασε στην Έφεσο, άφησε τον Ακύλα και την Πρίσκιλα εκεί και αυτός πήγε στη συναγωγή και μιλούσε με τους Ιουδαίους. Αυτοί τον παρακάλεσαν να μείνει κοντά τους περισσότερο χρόνο, εκείνος όμως δεν θέλησε. فأقبل إلى أفسس وتركهما هناك وأما هو فدخل المجمع وحاج اليهود وإذ كانوا يطلبون أن يمكث عندهم زمانا أطول لم يجب. Τους αποχαιρέτησε και τους είπε: πρέπει οπωσδήποτε τη γιορτή που έρχεται να την κάνω στα Ιεροσόλυμα. Αν θέλει ο Θεός, θα ξαναγυρίσω πάλι σε εσάς. Και έφυγε με πλοίο από την Έφεσο. بل ودعهم قائلا ينبغي على كل حال أن أعمل العيد القادم في أورشليم ولكن سأرجع إليكم أيضا إن شاء الله. فأقلع من أفسس. Αποβιβάστηκε στην Κεσάρια και από εκεί ανέβηκε στην Ιερουσαλήμ για να χαιρετήσει την κοινότητα των πιστών. Ύστερα κατέβηκε στην Αντιόχεια. ولما نزل في قيصرية صعد وسلم على الكنيسة ثم انحدر إلى أنطاكية. Εκεί έμεινε λίγον καιρό και ύστερα έφυγε. Περιόδευσε την περιοχή της Γαλατίας και της Φρυγίας, στηρίζοντας στην πίστη όλους τους χριστιανούς. وبعدما صرف زمانا خرج واجتاز بالتتابع في كورة غلاطية وفي ريجية يشدد جميع التلاميذ. Στο μεταξύ έφτασε στην Έφεσο ένας Ιουδαίος που λεγόταν Απολός. Αυτός καταγόταν από την Αλεξάνδρεια. Ήταν πρικισμένος ρήτορας και ήξερε καλά τη γραφή. ثم أقبل إلى أفسس يهودي اسمه أبولس اسكندري الجنس رجل فصيح مقتدر في الكتب. Είχε κατηχηθεί στην οδό του Κυρίου και με μεγάλο ζήλο κήρυτε και δίδασκε με ακρίβεια για τον Ιησού, αν και γνώριζε μόνο το βάπτισμα του Ιωάννη. كان هذا خبيرا في طريق الرب وكان وهو حار بالروح يتكلم ويعلم بتدقيق ما يختص بالرب عارفا معمودية يوحنا فقط.
Άρχισε λοιπόν να μιλάει με παρησία στη συναγωγή. Όταν τον άκουσαν η Πρίσκιλα και ο Ακύλας, τον πήραν κοντά τους και του εξέθεσαν την οδό του Θεού με πιο μεγάλη ακρίβεια. وابتدأ هذا يجاهر في المجمع فلما سمعه أكيلا وبرسكيلا أخذاه إليهما وشرحا له طريق الرب بأكثر تدقيق. Όταν κατόπιν αυτός ήθελε να περάσει στην Αχαΐα, οι αδερφοί έγραψαν στους πιστούς και τους συνιστούσαν να τον δεχτούν με εμπιστοσύνη. Πραγματικά, όταν πήγε εκεί ο Απολός, βοήθησε πολύ με τη χάρη του Θεού εκείνους που είχαν πιστέψει. وإذ كان يريد أن يجتاز إلى أخائية كتب الإخوة إلى التلاميذ يحضونهم أن يقبلوه فلما جاء ساعد كثيرا بالنعمة الذين كانوا قد آمنوا. Γιατί αποστόμωνε με δύναμη σε δημόσιες συζητήσεις τους Ιουδαίους και έφερνε αποδείξεις μέσα από τις γραφές ότι ο Ιησούς είναι ο Μεσσίας. لأنه كان باشتداد يفحم اليهود جهرا مبينا بالكتب أن يسوع هو المسيح.